Να ξεκινήσουμε, κυρία Βαλαβάνη, από εσάς. Γιατί αυτό που λέγαμε είναι ότι ποιος σκέφτηκε το άγχος των παιδιών και κυρίως της τρίτης λυκείου που θέλανε να έχουν το απολυτήριο στο χέρι προκειμένου να πάνε την Παρασκευή να ξεκινήσουν να δίνουν εξετάσεις. Το σκέφτηκε κανένας αυτό, ώστε. Κανένας, νομίζω. Τέλος πάντων, ελάτε. Νομίζω ότι είναι συνέχεια όλων των προηγούμενων χρόνων. Ποιος σκέφτεται γενικότερα τις ζωές μας, τις ζωές των παιδιών μας. Το είπατε πολύ χαρακτηριστικά κι εσείς. Δύο μέρες παρουσιάζονται σοβαρά προβλήματα με χιλιάδες αγωνίες μαθητών, οι οποίοι οι μαθητές δεν μπορούν με ηρεμία να δώσουν τις εξετάσεις μέσα από μια δύσκολη επιπλέον χρονιά. Γιατί το ξέρουμε πολύ καλά στην εκπαίδευση και στην παιδεία με ευθύνες όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων, κάθε φέτος και χειρότερα είναι. Σε μια ήδη επιβαρημένη ψυχολογία μαθητών, έρχεται άλλο ένα πρόβλημα να μπει, ας πούμε, το κερασάκι στην τούρτα, να το πούμε έτσι, του άγχους των παιδιών. Τα παιδιά μας φάνηκε πολύ καλά ότι γίνανε για άλλη μια φορά πειραματόζωα, θύματα μιας πολιτικής ανελγησίας, θα λέγαμε, του Υπουργείου, γιατί πραγματικά μπορούσε να εξασφαλιστεί η ασφαλή διαδικασία, έτσι όπως το είπατε κι εσείς. Αλλά και ακόμα και έτσι να μην έγινε, με την παρουσία του προβλήματος που υπήρχε, θα μπορούσε το Υπουργείο να δώσει μια απλή οδηγία, να δοθούν θέματα από τους εκπαιδευτικούς. Ναι, γιατί ήταν έτοιμοι εκπαιδευτικοί, εδώ είναι το θέμα. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Αύριο το πρώτο μάθημα. Αύριο το πρώτο μάθημα στα ΕΠΑΛ. Να, στα ΕΠΑΛ. Ξεκινάνε αύριο, να πούμε καλή επιτυχία μέσα σε δύσκολες. Καλή επιτυχία, βέβαια. Με ψυχραιμία, ηρεμία. Δεν είναι ο τελικός αγώνας. Κάθε στη ζωή τους θα δίνουν συνέχεια μάχες. Είναι μια καθοριστική μάχη, αλλά δεν είναι η μοναδική. Αυτό όμως που θέλω να πω κλείνοντας είναι ότι φάνηκε για άλλη μια φορά ότι ουσιαστικά δεν έχει θωρακιστεί, χρόνια τώρα δηλαδή, η ασφάλεια και στις ζωές μας και στα παιδιά μας και στην ψυχολογία των παιδιών και με το τελευταίο τώρα με την Τράπεζα Κομμάτων. Εμείς και σαν σύλλογοι και οργανώσεις γονέων έχουμε τοποθετηθεί και για την Τράπεζα Θεμάτων. Θεωρούμε ότι η Τράπεζα Θεμάτων είναι μια απαράδεκτη διαδικασία που δημιουργεί παραπάνω άγχος στα παιδιά και ουσιαστικά διαχωρίζει και τους μαθητές σαν διαδικασία. Αυτό όμως που βάζουμε στην κουβέντα είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν δημιουργείται ασφάλεια και σε αυτή την χρονική στιγμή. Και η ψυχολογία των παιδιών δεν είναι εξασφαλισμένη. Αυτό είναι αυτό το κύριο. Έχουμε και αγωνία. Νομίζω ότι μπορούσαν να πάρθουν μέτρα, οποιαδήποτε μέτρα. Δηλαδή, αν υπάρχει πολιτική βούληση και θέληση, και αν μπαίνει στο κέντρο της προσοχής η ασφάλεια των παιδιών μας, η σωστή και ασφαλή διαδικασία, υπάρχουν μέτρα. Αλλά αυτό είναι και για άλλη μια φορά ότι δεν μετράμε την αγωνία και τον γονιών, αλλά πολύ περισσότερο των μαθητών. Έτσι το αντιλαμβανόμαστε εμείς. Δυστυχώς δεν μας υπολογίζουν.